Αγαπητοί συνάδελφοι, διαιρείας του ΠΑΣΟΚ, το είπα. Ο συνάδελφος ο Μάξιμος Χαρακόπουλος μίλησε, αλλά είχε γινόταν πολύ φασαρία, δεν ακούστηκε. Ίσως ακούγονται αυτοί που φωνάζουν και ρουλιάζουν εδώ. Ή αυτοί που προσπαθούν με ένα διαφορετικό λόγο καταγγελτικό να αποσπάσουν την προσοχή του ακροατηρίου. Όμως αυτοί που καταγγέλουν, παραδείγματος χάρη τη φοροδιαφυγή, πρέπει να μας πούν γιατί η κυβέρνησή τους κατήργησε το ΣΔΟΕ. Όταν μιλούν για συνωμοσίες, πρέπει να μας πούν τι γινόταν με τις τηλεφωνικές υποκλοπές. Όταν μιλούν για οικονομία, πρέπει να μας πούν πού ήταν το έλλειμμα του 36 δισεκατομμύρια. Και όταν μιλούν ίσως για περίεργες σχέσεις, πρέπει να μας απαντήσουν για τους κουμπάρους. Άρα σε αυτή τη χώρα γνωριζόμαστε καλά. Γνωριζόμαστε πάρα πολύ καλά. Συνάδελφοι, γνωριζόμαστε πάρα πολύ καλά. Και δεν διαγράφεται ένα παρελθόν μονοκοντιλιά. Ούτε ξεχάσατε και την θαυματοποίηση ότι σε 18 μήνες αν αναλάβετε θα απαλείψετε το έλλειμμα. Τώρα που οι δημοσκοπήσεις σας δίνουν κάποιους πόντους παραπάνω, νομίζετε ότι ήδη κυβερνάτε, ξεχάσατε εκείνα τα λόγια και θεωρείτε ότι πρέπει πάση θυσία να ανατραπεί αυτή η κυβέρνηση, όχι για το καλό της χώρας, αλλά ξανακυβερνήστε. Έξω είναι εκατοντάδες χιλιάδες πολίτες πιθανόν και περιμένουν να ακούσουν και τη δική μας θέση, τη δική μας άποψη. Και σε τρεις μέρες, τέσσερις, γίνεται ίσως η πιο σοβαρή διαπραγμάτευση για το μέλλον της χώρας με τους Ευρωπαίους εταίρους. Εκτιμώ ότι και οι δύο πλευρές, και μέσα και έξω, περιμένουν να ακούσουν προτάσεις, σύνθεση και μια πρόταση για τη χώρα. Το θέμα είναι η χώρα και δεν είναι η κομματική επιταγή. Μπορούμε να το νιώσουμε αυτό, να ακούσουμε αυτές τις φωνές. Ναι, εμείς οι βουλευτές του ΠΑΣΟΚ έχουμε ένα βάρος επιπλέον και το αναλαμβάνουμε. Όμως, σε αυτό το βάρος να προσθεθείτε κι εσείς, να ανέβετε κι εσείς, χωρίς να βοηθήσετε να σβρώξουμε τη χώρα να βγει από το τέλμα, εκτιμώ ότι το μόνο που κάνουμε είναι αυτό που έκανε και ο Σκορπιός με τον Βάτρο. Βγήκαν και οι δύο. Άρα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί το τι λέμε εδώ μέσα, τι κορώνες βγάζουμε και πού στοχεύουμε. Από την άλλη, έχουμε Ευρωπαίους εταίρους οι οποίοι πραγματικά μας έχουν εκπλήξει με την ασυνοησία που υπάρχει. Σε λίγο η Γερμανία θα προτείνει το Στρασβούργο για πρωτεύουσα της Ευρώπης αντί για τις Βρυξέλλες για να πάρει την Αλσατία. Πώς εκεί θα φτάσουμε. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι γίνεται όταν διαφορετικά ακούγονται από τα χείλη των, από επίσημα χείλη των εταίρων κάθε εβδομάδα διαφορετικά. Άρα πρέπει να πάμε σε αυτή τη διαπραγμάτευση που είναι στόχος η επικύρωση της συμφωνίας της 21ης Ιουλίου με το κάθε δυνατό όπλο. Δεν πρέπει να αφήσουμε καμία χαραμάδα που θα την εκμεταλλευτούν για να αλλάξει αυτή η συμφωνία επί των χείρων. Είναι στόχοι που πρέπει να επιτευχθούν, όπως είναι και στόχος του πρωτογενές πλεόνασμα, ώστε να μπορέσουμε να αναιρέσουμε κάποιες αδικίες που έχουν γίνει, αλλά παράλληλα να τρέξει η ανάπτυξη, κύριε Υπουργέ. Το 1,5 δισεκατομμύριο, 500 εκατομμύρια από το ΕΣΠΑ και 1 δισεκατομμύριο από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, μέχρι τις 15 Οκτώβρη κάπου θα υπάρχει, ώστε να υπάρχουν κεφάλαια κίνησης και να υπάρχουν και δάνεια με εγγύηση του ελληνικού δημοσίου. Πάει 20 ο μήνας. Πρέπει και εμείς αυτά που λέμε να τα τηρούμε. Για να μπορούμε από εδώ, όταν μιλάμε και εμείς και όταν απευθυνόμαστε στους πολίτες, να έχουμε μέση, άκρη και τέλος και αποτέλεσμα. Η Ελλάδα δεν είναι μόνο αναπόσπαστο μέρος της Ευρώπης. Είναι και αυτόνομο. Άρα πρέπει να δούμε και μέσα την κοινωνική συνοχή. Η εφεδρεία πρέπει να είναι μια χρονική περίοδος αναδιοργάνωσης χώρας. Ο Ματίας Μόρς είπε ότι εμείς δεν είπαμε να πουλήσετε κανένα. 5 χρόνια μπορείτε να αναδιοργανώσετε το κράτος. Άρα θα πρέπει να είναι αυτός ο στόχος μας και όχι να ξαναμιλήσουμε για εφεδρεία, για πωλήσεις. Να αναδιοργανώσουμε τη χώρα. Ας η Νέα Δημοκρατία λέει για 100.000 θέσεις σε εφεδρεία, αλλά σε 6, σε 3 χρόνια, άμα μπει στην εφεδρεία, πήρε τη γραμμή σου. Πρέπει να το περιορίσουμε γιατί το μόνο δημόσιο εργαλείο που έχουμε να παράξουμε πολιτική είναι το κράτος. Και όταν εμείς καταδικάζουμε και λέμε συντεχνίες στους εργαζόμενους, συμφωνώ ότι οι συντεχνίες είναι οι όπουλοι ανά την Ελλάδα. Όμως, για πέστε ένα παράδειγμα, άκουσα και τον Υπουργό Εσωτερικών να λέει ότι θα δώσουμε την καθαριότητα σε ιδιώτες. Να συμφωνήσω ότι το κόστος θα μειωθεί το πρώτο χρόνο, ίσως και στο 1 τρίτο. Τι μισθό θα παίρνουν αυτοί οι εργαζόμενοι που θα δουλεύουν στον εργοδότη αυτό. Και στο μέλλον, ποιος θα μας βεβαιώσει
ότι ο ιδιώτης θα έχει την ίδια τιμή για τα σκουπίδια και θα επιβαρύνει τους πολίτες. Σας λέω ότι το κράτος είναι το μοναδικό δημόσιο εργαλείο να παράξουμε πολιτική. Θα πρέπει να το προσέξουμε πάρα πολύ. Το αφορολόγητο το κατεβάσαμε. Πρέπει να προστατεύσουμε όμως και κάποιες ομάδες. Και τους πολίτικους και τους τρίτεκους. Βέβαια, αυτοί δεν συμμετέχουν στην έκτακτη εισφορά. Υπάρχει μια ελάφρυνση από εκεί. Αλλά είμαστε προσεκτικοί σε μια χώρα που έχει τεράστιο δημογραφικό πρόβλημα. Επειδή, κυρία Πρόεδρε, πρέπει να, από ό,τι φαίνεται, να ολοκληρώνουμε όσο θέλει τον χρόνο, κύριε Πρόεδρε. Δεν θα γίνω πιο σύντομος. Καταθέτουμε μια τροπολογία με άλλους 6 συναδέλφους που αφορά τα δάνεια. Προτείνουμε λοιπόν σε όσους έχουν κοινωνικό τιμολόγιο σε ένα αριθμό αντίστοιχο 300.000 οικογενειών στη χώρα να δοθεί έως 5.000 ευρώ άτοκο δάνειο με εγγύηση του ελληνικού δημοσίου ή χαμηλότοκο με εγγύηση του ελληνικού δημοσίου, ώστε μπορούν να ανταποκριθούν στις υποχρεώσεις που προκύπτουν από τις επιβαρύνσεις του επόμενου χρονικού διαστήματος, γιατί ο χειμώνας είναι δύσκολος. Είναι περίπου από 1 μέχρι 1,5 δισεκατομμύριο για 5 χρόνια. Μπορεί αυτό να ρυθμιστεί, θα είναι εγγυήσεις του κράτους και όχι χρήματα. Επίσης, σε μια εποχή που οι μισθωτοί, οι εργαζόμενοι στο δημόσιο, δεν μπορούν να πούν δεν πληρώνουμε κάποιο φόρο. Παρακρατάται απευθείας και τα δάνεια που έχουν και ο φόρος από το μισθό τους. Στα σημείο, 15ήμερο κάποιος να παίρνει 100 ευρώ να του μένουν. Άρα, εκτιμώ ότι σε αυτή την κατεύθυνση πρέπει να δούμε, ξεκινώντας από το ταχυδρομικό ταμιευτήριο ή από το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων και τα άλλα πιστωτικά ιδρύματα, αυτός ο δανεισμός να φτάσει στη δυνατότητα που μπορεί να έχει ο μισθός. Δηλαδή, μέχρι 1.000 ευρώ να φτάνει το πολύ στο 20%, πάνω από 1.000 ευρώ να πάει στο 30%. Αλλά περισσεύει ένα εισόδημα να μπορεί να επιβιώσει. Να επιβιώσει. Με να μην εξαρτηθεί τον κόσμο. Μπορούμε να το κάνουμε. Μπορούμε να είμαστε ανταποδοτικοί. Και ξέρετε ότι, κλείνοντας, αγαπητοί συνάδελφοι, οι πολίτες απαιτούν απαντήσεις, ειλικρίνεια, σαφή προς διορισμό που πάει η χώρα. Και επειδή δεν εξαρτάται μόνο μας, εξαρτάται από τους εταίρους, εκτιμώ ότι σήμερα στηρίζουμε ένα νομοσχέδιο. Και πιστεύοντας ότι θα είναι ένα χαρτί διαπραγμάτευση ισχυρό για τη χώρα. Όμως δεν μπορεί να πάει άλλο. Δεν μπορεί να συνεχιστεί. Πρέπει να είμαστε ειλικρινείς και με τον εαυτό μας. Ακούμε τους πολίτες, ακούμε τις φωνές τους. Πρέπει να εμείς να στηρίξουμε όχι μόνο το οικονομικό κομμάτι, το ηθικό και την αξιοπρέπεια της χώρας. Και πιστεύω ότι σήμερα δίνουμε μια τέτοια δυνατότητα στον Πρωθυπουργό να στηρίξει αυτή την αξιοπρέπεια, να κερδίσουμε το στοίχημα, το επόμενο χρονικό διάστημα να βαδίσει με ξεκάθαρους στόχους η χώρα.